Οι φίλοι αθλητές που θα τρέξουν τα 6 χιλιόμετρα παρακαλούνται πολύ στην άκρη. Είναι αυτοί που έχουν το μπλε αριθμό. Στην άκρη με το μπλε αριθμό. Επαναλαμβάνω, η ένδειξη στον δρόμο είναι με τα κόκκινα τόξα. Τα φωσφορίζοντα. Μην μπερδευτείτε με τα κίτρινα που ήταν ατόμοι μαραθώνιο του καλοκαιριού. Τα κόκκινα τόξα. Σε πολύ λίγα λεπτά θα είναι η εκκίνηση. Λοιπόν, ξεκινάει τη σωμημέτρηση. Μιχάλη Μετέ, ψηλά την κόνα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Καλή επιτυχία σε όλους. Δύναμη και πείσμα σε όλους. Καλό κουράγιο. Καλή δύναμη σε όλους. Καλή δύναμη σε όλους. Ελέγξτε τις αντοχές σας. Ελέγξτε τις αντοχές σας. Δεν είναι εύκολη διαδρομή. Ιδιαίτερα πολύ πυροσβεστική. Ελέγξτε τις δυνάμεις σας. Όλοι είσαστε έτοιμοι. Επαναλαμβάνω. Οι αθλητές οι οποίοι πρώτη φορά τρέχουν, μόλις αισθανθούν αδιαδρεσία, πονοκέφαλο, τάσιγε με το πόνος ο στήθος, εγκαταλείπουν αμέσως και ειδοποιούν τον ποδηλάτη. Καλή επιτυχία και ολοκλήρωση σε όλους. Καλή δύναμη σε όλους. Πείσμα! Πείσμα σε όλους! Πείσμα σε όλους. Αργήσατε παιδιά, αργήσατε. Παρακαλούνται οι αθληταράδες των 6 χιλιόμετρων. Συγγνώμη για τους αθληταράδες. Όντως υπάρχουν αθληταράδες. Μέσα εδώ υπάρχει ένας φίλος από τη Φιλαδέλφια, ο Μάργαρης ο Γιώργος. Γιώργο, συγγνώμη για την χρήση του ονόματός σου, ο οποίος είναι από τους εγκεκριμένους μαραθωνοδρόμους. Αλλά λόγω πολλών αγώνων δεν μπορεί να τρέξει περισσότερο. Μην είπα ότι πάμε καθόλου τα 6 χιλιόμετρα.